Γεια σας, εγώ είμαι η Αλίκη, μένω στη Σουηδία και είμαι από εκεί, που μάλλον από την Ελλάδα το βλέπετε αυτό. Κάνω ένα podcast που το λένε Funny Gilly Broad και μιλάζω με εμπειρίες και τα λοιπά, την εμπειρία μου στο εξωτερικό. Μιλάω στα αγγλικά, κυρίως γιατί όλος ο κόσμος αξίζει να το ακούσει. Δεν είναι μόνο για εσάς, κατάλαβες. Δεν γίνεται. Πρέπει παντού, πρέπει σε κάθε άκρη και κορφή. Πρέπει να μπορεί να με ακούσει κάποιος. Αλλά υπάρχουν κάποια προβλήματα. Ένα από αυτά τα προβλήματα είναι ότι οι γονείς μου δεν μιλάνε αγγλικά. Οπότε οι γονείς μου δεν καταλαβαίνουν τι λέω. Βλέπουν τα βίντεο και προσπαθούν να βάλουν κομμάτια μαζί από πράγματα που ανέφερα. Μισοκαταλαβαίνουν και τις λέξεις. Και γίνεται ένας πανικός. Κάθε φορά που βγάζω podcast, κάποιος με παίρνει τηλέφωνο με κάποια παρανοϊκή εικασία ή ανησυχία. Τύπου, χώρισες. Όχι, δεν χώρισα. Μα έλεγες κάτι για leaves. Κάποιος φεύγει, κάποιος άφησε κάποιον. Όχι μαμά, δεν είναι... Τα φύλλα στα δέντρα είναι όμορφα. Πρέπει κάποια στιγμή να μπορώ να μιλήσω στη γλώσσα μου, στη δικιά μου τη γλώσσα, στον τόπο μου, να με καταλαβαίνουν και οι άνθρωποι μου. Έτσι. Οπότε θα κάνω που και που και ίσως κανένα επεισόδιο στα ελληνικά και έτσι μπορώ να μιλήσω και για πράγματα που μου λείπουν, να γκρινιάξω για πράγματα που μου λείπουν, που άμα τα πω στα αγγλικά δεν θα καταλάβει κανένας και να καταλαβαίνει και η μάνα μου τι λέω, καμιά φορά. Και να μιλάω κι εγώ λίγο ελληνικά. Δεν μιλάω ελληνικά πλέον ούτε στο σπίτι μου, ούτε στον εαυτό μου. Αυτό είναι το πιο περίεργο. Όταν αρχίζεις και γράφεις ημερολόγιο ή σημειώσεις ή μιλάς στον εαυτό σου στην άλλη γλώσσα. Το μόνο που μένει πλέον είναι τα όνειρα, που λένε ότι τα όνειρα πάντα είναι στη μητρική σου, αλλά πραγματικά δεν θυμάμαι. Και πώς να τσεκάρεις. Δηλαδή, δεν μπορώ να γράψω κάτι όταν κοιμάμαι, να το βρω όταν ξυπνήσω, να δω τι λέει, κατάλαβες σε ποια γλώσσα ήτανε. Δεν υπάρχουν τεχνικές. Άμα μιλήσεις για πολύ καιρό σε άλλη γλώσσα, μετά μιλάς στη μητρική σου και νιώθεις ευάλωτος. Εγώ νιώθω, δηλαδή, να με ακούσεις να μιλάω ελληνικά, νιώθω λες και με βλέπεις γυμνή. Ίσως το χειρότερο πράγμα, το πρώτο διάστημα που μετακομίζεις στο εξωτερικό, κατά τη γνώμη μου, είναι η γλώσσα. Είναι λες και έχεις κάποια αρχαία κατάρα. Είναι σαν να σε έπιασε μία μάγισσα και να σου πέταξε μία κατάρα. Ό,τι και να λες από εδώ και πέρα, θα το λες 2 φορές. Δεν σε ρωτάνε, ξαναπες το, δεν κατάλαβα, πάμε πάλι. Δεν θα ξεκινάς καινούργια συζήτηση με άνθρωπο. Δεν θα μπαίνεις σε συζήτηση άμα δεν έχει το κινητό σου μπαταρία και δεν μπορείς να πας να δεις στο Google και να σου λέει τι όποια λέξη θες. Θα λες κάτι μία φορά, δεν θα καταλαβαίνουν. Θα τα λες δεύτερη, δεν θα καταλαβαίνουν. Θα τα θες τρίτη. Θα τα λες τρίτη και στην τρίτη φορά θα κάνουνε ότι κατάλαβαν. Έχω βρει ένα website που μου διδάσκει γλώσσες και με βοηθάει να βελτιώσω την προφορά μου και θα σηκώσει την κατάρα. Δεν θα είμαι τα Χριστούγεννα στην Ελλάδα και πάλι, καμία έκπληξη σε κανέναν και προσπαθώ να φέρω την Ελλάδα στα Χριστούγεννα μου με τοπικά έθιμα και παρεδόσεις. Κάθε χρόνο παίρνεις κουραμπιέδες και μελομακάρονα, αυτό είναι το σημαντικό. Οπότε πηγαίνω να πάρω κουραμπιέδες και κουραμπιέδες και μελομακάρονα. Πηγαίνω να πάρω αυτά τα 2 πράγματα. Στο μέρος που πουλάει τα ελληνικά τύπου ζαχαρό, φούρνο πράγματα. Αλλά αυτή τη χρονιά πάτε σε πόδι. Αυτή τη χρονιά αποφάσισα να είμαι μία κυρία. Αυτή τη χρονιά αποφάσισα ότι δεν θα με κάνουν τα χριστουγεννιάτικα γλυκά ό,τι θέλουνε. Εγώ αποφασίζω. Παίρνω μία απόφαση. Δεν θα πάω να τα πάρω όλα έτσι απλά επειδή είναι ελληνικό έθιμο. Τι με νοιάζει εμένα τι είναι ελληνικό έθιμο, εγώ δεν είμαι καν στη χώρα. Δεν θα με αναγκάσεις εμένα να φάω ό,τι θέλεις. Κατάλαβες. Παίρνω τη δύσκολη και τίμια απόφαση και λέω μελομακάρονα. Τελεία. Το λέω και ανατριχιάζω για πρώτη φορά στη ζωή μου. Δεν θα πάρω κουραμπιέδες τα Χριστούγεννα. Όχι.
Θα πάρω μια θέση και θα την τηρήσω. Θα πάρω τα μελομακάρονα μου, γιατί μου αρέσουν, θα τα φάω και θα είμαι χαρούμενη. Πηγαίνω λοιπόν με αποφασιστικότητα, περηφάνεια, δύναμη ψυχής στον τύπο και λέω μισό κιλό μελομακάρονα. Αυτό θα λειτουργούσε. Είναι μέσα στο μοντέλο του πώς δουλεύει η αγοραπολισία. Συγγνώμη, είναι πάρα πολύ κουραστικό αυτό που κάνω, το ξέρω, θα προχωρήσω λίγο πιο γρήγορα. Κάπως πιο γρήγορα, όχι τίποτα άλλο, ξεχνιέμαι κι εγώ. Δηλαδή, βάζω σάλτσες, ξεχνάω κι εγώ τι ήθελα να πω μεθαύριο. Τέλος πάντων. Οπότε δίνω την οδηγία για μισό κιλό μελομακάρονα, απλό και εύκολο, θα λειτουργούσε. Το κάνω ξανά. Οκ. Νομίζω χάρηκα τόσο πολύ που μιλάω ελληνικά και μπορώ να λέω ό,τι θέλω, που αρχίζω να λέω ό,τι να είναι. Το τυφλό σημείο σε όλη την υπόθεση είναι ότι αυτό το μέρος είναι ένα μέρος που απευθύνεται σε Έλληνες. Ο άνθρωπος καταλαβαίνει ότι έχει να κάνει με εμένα που είμαι έτοιμη να διαπράξω μία αμαρτία από χριστουγεννιάτικης άποψης. Και το παίρνει πάνω του να με βάλει στον ίσιο δρόμο. Και όπως κάθε έξυπνος άνθρωπος σε αυτή την κατάσταση, δεν πάει να με πιέσει. Δεν πάει να μου πει είσαι σίγουρη, ξέρω εγώ, ή κάτι τέτοιο. Τίποτα. Προχωράει κανονικά, κάνει ό,τι ακριβώς του λέω, αλλά βρίσκει τον τρόπο χωρίς εγώ καν να το καταλάβω. Του λέω μισό κιλό μελομακάρονα, μου λέει βεβαίως. Πιάνει ένα κουτί. Ωραίο κουτί. Μου λέει, οπότε θα το γεμίσω, έτσι. Του λέω βεβαίως. Γιατί φαντάζομαι ότι αυτό το κουτί είναι το συγκεκριμένο κουτί που ξέρουμε ήδη. Έχουμε κάνει πειράματα, έχουμε τρέξει δοκιμές. Έχουμε πάρει, έχουμε ζυγίσει σαν χημικό εργαστήριο, έχουμε κάνει τα πειράματά μας, τις δοκιμές μας, έχουμε ζυγίσει, έχουμε ενώσει, έχουμε δει αντιδράσεις, έχουμε δει καπνούς. Ό,τι ήταν γίνει έχει γίνει ήδη και ξέρουμε, είναι γραμμένο στα χαρτιά και στις γραφές, ότι αυτό το κουτί μας δίνει μισό κιλό μελομακάρονα. Γιατί ο άνθρωπος είναι επαγγελματίας. Και από αυτό περιμένεις από έναν επαγγελματία. Να ξέρει το επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα που εσύ δεν βλέπεις. Αυτή τη στιγμή όμως αυτός ο επαγγελματίας ήταν παραπάνω επαγγελματίας. Από όσο ήξερα εγώ, από όσο περίμενα εγώ. Δηλαδή δεν είδε ένα βήμα μπροστά, είδε 2 βήματα μπροστά, είδε 3 βήματα μπροστά. Γεμίζει το κουτί και βλέπω ότι είναι αρκετά αυτά τα μελομακάρονα, αλλά δεν έχω λόγο να αμφισβητήσω τον επιστήμονα φούρναρη. Γιατί να το κάνω αυτό? Δεν θυμάμαι κιόλας, δηλαδή δεν έχω στο μυαλό μου, δεν παίρνω και μελομακάρονα κάθε μέρα. Παίρνω μία φορά το χρόνο, στην καλύτερη, και μερικές φορές δεν παίρνω ούτε καν εγώ. Δεν έχω εικόνα στο μυαλό μου να το νιώσω στα κόκαλά μου ότι όπα, εδώ έχουμε περάσει το μισό κιλό, το βλέπω αυτό, έχει αρχίσει και φεύγει στα 800 γραμμάρια, άσε κάτω το μελομακάρονο. Εγώ με ταπεινότητα δέχομαι την πρόταση του ειδικού. Κάποια στιγμή, ενώ το κουτί έχει σχεδόν γεμίσει, γυρίζει και μου λέει, μήπως να βάλω και κανένα κουραμπιέ? Τι λες τώρα? Όχι. Ας πάρουμε μια ψύχρεμη απόφαση, ας δούμε όλα τα δεδομένα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχουμε ένα κουτί. Το κουτί αυτό έχει μέσα αρκετά μελομακάρονα. Δεν ξέρουμε το βάρος, αλλά ξέρουμε ότι είναι αρκετά. Και υπάρχει ένα κενό μέσα στο κουτί, στο οποίο σε κάνει να νιώθεις ότι τώρα δεν κερδίζω κάτι με ακόμα, ξέρω εγώ, 5-6 μελομακάρονα που μου επιτρέπει αυτό το κενό. Τόσα έχω. Γιατί να μην βάλω και έτσι λίγους κανένα 2 κουραμπιέδες, αφού ούτως ή άλλως το κενό υπάρχει. Και μόνη μου παίρνω την απόφαση, εντελώς μόνη μου, χωρίς καμία πίεση, και λέω ναι. Βεβαίως. Και σε ευχαριστώ πολύ που μου το πρότεινες. Γιατί εγώ δεν θα το σκεφτόμουν, γι' αυτό έρχομαι σε σένα. Εγώ θα έπαιρνα τα μελομακάρονα, θα έβαζα βάλε εκεί, θα είχα μελομακάρονα για 3 μήνες και ούτε ένα κουραμπιέ. Με reward. Πώς? Με rewarded. Όχι δώρο, όχι βραβείο, όχι κάποιο κίνητρο. Όχι κίνητρο. Κίνητρο είναι ανάποδα, είναι το άλλο που το κάνεις πριν. Ανταμοιβή.
μου έδωσε και ανταμοιβή. Πολύ περίεργη λέξη, δεν είναι τόσο ενθαρρυντικό, δεν είναι σαν το reward που είναι wow, είναι reward, award, ξέρεις, είναι λίγο wow, and the reward goes to... Η ανταμοιβή είναι λίγο... Μπορεί να είναι και κακό, ξέρω εγώ. Δηλαδή, άντε, θα σε ανταμείψω για αυτή τη βλακεία που έκανες. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Παίρνω και ανταμοιβή και μου πετάει στη σακούλα ένα πολύ ωραίο, πώς το λένε αυτό, μπέγγελ. Κουλουράκι. Κουλουράκι Θεσσαλονίκης. Και όπως πολύ σωστά παρατήρησε ο φίλος μου με την παρατηρητικότητά του, μου λέει, ορίστε, πήραμε και το μπέγγελ. Λέω, ναι, τι ωραία, πάρα πολύ ωραία. Είδες τι καλός που είναι. Είδες όταν πηγαίνουμε στα ελληνικά, στους ελληνικούς τους φούρνους που μας δίνουν και δώρα, μας δίνουν και κουλούρια. Ορίστε, πάρτε το κουλούρι για σένα. Και μου λέει, πολύ καλά έκανε φυσικά, γιατί άμα το σκεφτείς, εσύ πήγες να πάρεις μισό κιλό από μελομακάρονα και έφυγες με 1,20 από μελομακάρονα και κουραμπιέδες. Εγώ δεν κοίταξα καν, το 1,20 δεν κοίταξα καν ποιο ήταν το βάρος. Ήταν τέτοια η εμπιστοσύνη μου στο σύστημα. Και μελομακάρονα και κουραμπιέδες και πολύ περισσότερο από ό,τι ζήτησα. Αυτή την εμπειρία χρειαζόμουν, αυτά τα Χριστούγεννα χρειαζόμουν. Δεν παραπονιέμαι, δεν λέω τίποτα αρνητικό, ήξερε τι έκανε. Έχει δει αυτός κοριτσάκια σαν εμένα να πηγαίνουν και να προσπαθούν να κάνουν εκπτώσεις στα χριστουγεννιάτικα γλυκά. Τα έχει δει αυτός, τα έχει ζήσει και τα ξέρει. Και με είδε και με έκοψε. Δεν είναι καν Χριστούγεννα και τα έχουμε φάει ήδη. Ναι. Αυτά λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλά Χριστούγεννα και καλή χρονιά σε όλους.